Εδώ παρακολουθείτε τις εσκαφές που γίνονται για το αμπέλ του κυρίου Παπαγιαννάκη στον Καρβουνόλακο. Εδώ βλέπετε τα μηχανήματα των εργολάβων. Εσείς βέβαια θα κρίνετε ποιο από τα μηχανήματα είναι το πιο σοβαρό. Θα τα δείτε και τα υπόλοιπα. Εδώ βλέπετε τα υπόλοιπα μηχανήματα. Εδώ υπάρχει μια ένταση. Τσακώνεται ο κύριος Παπαγιαννάκης με τους χειριστές. Εδώ είναι ο κύριος Γιαννικάκης, υπεύθυνος εσκαφών. Εδώ είναι ο κύριος Παπαγιαννάκης με τον κύριο Καρσονάκη. Ο κύριος Καρσονάκης είναι ο επιβλέπων χειριστής. Εδώ επιβλέπει τους χειριστές και το έργο. Είναι γενικός μάνατζερ. Κύριε, αυτά μην τα λέτε, γιατί το βράδυ θα τα δείτε στο YouTube και μετά μου λες γιατί τα πες. Και θα τα δουν και μισά κομπελάκια. Λοιπόν, κύριε Παπαγιαννάκη, πώς βλέπετε τα έργα προχωρούν κανονικά? Περιμένω τον κύριο Καρσονάκη να καθίσει το μηχάνημα αυτό που μπορεί να το χειριστεί καλά. Ναι. Το βλέπετε αυτό το μηχάνημα, το μεγάλο, το τεράστιο. Ναι. Αυτό το σοβαρό μηχάνημα που θα το πάρει ο κύριος Καρσονάκης. Διότι θέλει επιστήμονα να χειριστεί. Ναι. Και το άλλο μηχανάκι το πιο πέρα που υπάρχει ακόμα, ένα Κωστής Παπαδάκης. θα το χειριστεί ο Κωστής ο Παπαδάκης σαν ειδικός. Ο Κωστής Παπαδάκης γυρίζει το βίντεο. Γυρίζει το βίντεο. Εδώ βλέπετε τα μηχανήματα των κυρίων εργολάβων, θα δείτε το πιο σοβαρό τώρα μηχάνημα. Εσείς θα κρίνετε ποιο είναι το πιο σοβαρό μηχάνημα. Το βράδυ θα το παρακολουθήσετε το βίντεο όσοι θέλετε. Εδώ είναι το αφεντικό της επιχείρησης, ο κ. Παπαγιαννάκης.